3 κρίσιμα κουτιά. Ελπίζουμε να μην φύγουν οι 200.000, ούτε και οι 75 βεβαίως. Στον Ομάρτα. Καλή επιτυχία. Πάμε καλά στην Άρτα. Ας είναι και τα 75, δεν μας πειράζει. Το 200 θα μας... Αλλά θα συνέλθουμε. Έχουμε 2 μεγάλα μέσα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πάμε παιδιά. Το πρώτο από τα 3. Δεν πειράζει, ευτυχώς. Τώρα η μεγάλη μάχη. Τώρα αρχίζει το παιχνίδι. Τώρα ξεκινάει το παιχνίδι, κυρίες και κύριοι. Τώρα ξεκινάει ο μεγάλος αγώνας για τις 75.000. Είναι το μοναδικό κόκκινο. 75.000 ευρώ. Κάπου βρίσκονται. Υπάρχει το 1 ευρώ. Υπάρχουν τα 20 ευρώ και οι 5.000. 2 μικρά, ένα μεσαίο και ένα μεγάλο. 2 κουτιά ακόμη. Ελπίζουμε τώρα να κρατήσουμε τις 75.000. Μπορεί να βρίσκονται και στο κουτί σου, αλλά και να μην βρίσκονται. Πάμε στα τρίκαλα. Το θέμα είναι να τις κρατήσεις στο παιχνίδι. Κρίμα, κρίμα πριν. Ευρώ. 5.000 ευρώ. Άλλο ένα κουτί. Το σημαντικό τώρα είναι να κρατήσεις το μεγάλο μέσα, τίποτα άλλο. Βάλε τα δυνατά σου. 2 μικρά και ένα μεγάλο. Πόσα Χαΐας. Το κουτί με το 15. Αργύρι. Άστο σε μένα. Το πιο σημαντικό κουτί. 1 ευρώ. Πολλές φορές παίζαμε μεταξύ μας. Άνοιξε το, μη στεναχωριέσαι. Δεν θα το παίξουμε, θα το ρίξουμε. 20 ευρώ! Ήθελα να πω ότι προσπαθούσα να καταλάβεις την έκφρασή μου. Τι έβλεπα. Άλλες το βρίσκες, άλλες όχι. Αλλά τώρα δεν μπορούσα, δεν άντεχα. 1 ευρώ και 75.000. Σε ψάρωσα όμως. Τελείω. Ναι. Ανταλλαγή. Λοιπόν, ανταλλαγή λες εσύ. Μάλλον έτσι γρήγορα πατιούτ. Γρήγορα λέγονται και τα νούμερα. Ναι. 37.000 ευρώ. Η μεγαλύτερη προσφορά που σου γίνει μέχρι τώρα. 37.000 ευρώ. 1 ευρώ και 75.000. Ευρώ να σταματήσεις εδώ. Το κουτί με τον αριθμό 11 είναι απέναντί σου. Το κουτί με τον αριθμό 11, το οποίο έχει ο Ηλίας. Και το κουτί με τον αριθμό 14 είναι το δικό σου. Με 37.000 σταματάς εδώ.
37.000 ευρώ. Μέσα στο παιχνίδι είναι οι 75. Υπάρχει διαφορά. Έχω πει να πάμε μέχρι τέλος. Το ποσό είναι πάρα πολύ καλό. Συμπτωματικά είναι σχεδόν τα ίδια λεφτά που πήρε και ο φίλος μου Ηρακλής. Και ο Ηρακλής είχε φύγει με αυτό το ποσό. 35.000. Ηρακλή, τι λες εσύ? Τι θα συμβούλευες το φίλο σου, τον Βαγγέλη? Όταν έπαιξα εγώ, ήταν 75.000 το κουτί μου και 10 ευρώ. Έπαιξα με τον Βασίλη, το νούμερο 1. Δεν μου λέγε τίποτα το νούμερο. Απλώς κράτησα το κουτί μου για αρχή. Όταν όμως έγινε η προσφορά, θυμήθηκα τον Κυρθόδωρα από την Ξάνθη. Που είχε φύγει με τον Κοπολόη. Ήταν με ένα Κοπολόη και 200.000. Και σκέφτηκα να τα πάρω, γιατί κάλιο λίγα και στο χέρι, παράδειγμα και καρτέ. Στην περίπτωση του Βαγγέλη όμως, δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω. Δεν θέλω να τον πάρω στο λαιμό μου, δεν θέλω να πάρω τίποτα. Κατάλαβα. Του εύχομαι καλή επιτυχία, προσεύχομαι, το κοπολογάκι. Ωραία. Και ό,τι γίνει. Θες να ρωτήσω κάποιον άλλο? Βαγγέλη, πρέπει να μας πεις. Αν χτυπήσεις 3 φορές, συνεχίζεις 1, 2 και περιμένουμε να δούμε αν θα σταματήσει ή αν θα χτυπήσει για... Ναι, χτύπησε για τρίτη φορά! Συνεχίζει! Τολμάει, κυρίες και κύριοι, ο Βαγγέλης. Ρισκάρει. Κάνει το μεγάλο βήμα. Ρισκάρει πάρα πολύ γιατί υπάρχει ο κίνδυνος να φύγει με το 1 ευρώ. Πάμε στον Ηλία. Ξεσφράγισε. Άστο σε μένα. Το φέρω επάνω. Θα το δούμε μαζί. Ξεσφράγισε και εσύ αυτές, Βαγγέλη. Θα κερδίσεις ό,τι έχει αυτό το κουτί. Κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος, μετά από 217 παιχνίδια, σήμερα μαζί μας αποφάσισε να ρισκάρει. Και ελπίζουμε μέσα στο κουτί με το αριθμό 14 να είναι 75.000. Και μέσα σε αυτό το κουτί που έχω εγώ να είναι το 1 ευρώ. Και μια γουλιά και ελπίζουμε όλοι για το καλύτερο. Ό,τι και να δούμε, ψυχραιμία. Είπες όχι στις 37.000. Και με το 1, 2, 3 πάμε. 1, 2, 3. Είναι απίστευτο αυτό που βλέπουμε. 75.000 ευρώ κέρδισε τελικά ο Βαγγέλης Λουδάρος και τις μοιράζεται με έναν πολύ τυχερό τηλεθεατή. Αλλά είναι ο τρόπος που κέρδισε αυτά τα χρήματα. Ρίσκαρε. Ρίσκαρε, κυρίες και κύριοι, και τελικά δικαιώθηκε. Ο Βαγγέλης, ο αγαπημένος παίκτης όλων, μετά από 217 παιχνίδια, παίζει και κερδίζει 75.000 ευρώ. Ένα ποσό που μοιράζεται με ένα τυχερό τηλεθεατή. Βλέπετε τι γίνεται. Εγώ σας αφήνω. Καλό σας βράδυ. Αύριο συνεχίζουμε 6 και 10, 200.000 ευρώ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Δεν πειράζει. Πατρίδα.